παραδοσιακές κουζίνες. Ανοίγουν το φύλλο, σιγά σιγά γίνονται φρύτες, κάνουν τα γλυκά τους εκεί. Θα είδαμε και το μεσημέρι στην εκπομπή της κυρίας Στέλλα, της μαστικωμένας εκεί. Πάρα πολύ ωραία. Να δώσω το λόγο σε εσένα, κυρία Στέλλα, να πεις ένα γεια. Η Άννα Καμίλα σε αγαπάει πάρα πολύ. Ξέρεις ότι έχεις ένα κοινό. Η Άννα είναι που πάρε, σε παρακαλώ. Βάλ' το κουφάρι. Βάλ' το κουφάρι σου. Πήγαινε στο σπίτι και πες στον παπά να σε δώσει το τσεδί του. Εντάξει, από το αυτοκίνητο. Εγώ γιατί παίρνω όμως. Ο Φλόπι ταξίδι έκανε στη Γερμανία. Ευχαριστώ. Η Ελένη να πάει σπίτι να παίρνει το τσιτέ από το αυτοκίνητο να παίρνει ό,τι μέτρες. Α, θα πάει η μαμά, θα πάει η μαμά. Θα πάει η μαμά γρήγορα. Ξέρει, το πάτε. Δεν θέλει να έρθει έξω, να βάλει το βάθος. Τι έγινε? Ναι. Έτοιμο είναι εκείνο, έτοιμο είναι εκείνο. Φέρνω. Και τώρα ξανά σε εκείνο το κάτι του χειρότερα. Και τότε πήγαιναν με σύμβαση τακτοποιημένη, τώρα και η Γερμανία δεν είναι.
Τώρα πάνε και ψάχνονται και εκεί, ναι, ο κόσμος. Αυτοί που φεύγουν σε κάρτα που μου. Άντε, στάρ, παιδί μου, της Καμίλας. Πολύ σταρή και έπεσε στο συναπελέικο. Φάση έχει στον πουλάς. Πολύ δύσκολο. Οι ελπίδες πρέπει. Ναι, έφτασαν, όχι, έφτασαν. Πού είναι τους χρονιάτες μου? Γεια σας, χρόνια πολλά! Καλώς σας βρήκαμε! Καλή χρονιά! Πού το πάει και με γλυκά, με λικεράκι παραδοσιακό, με χειροποίητες πιτούλες, δολμαδάκια. Έχουμε μαζί μας σήμερα, είναι μεγάλη μας τιμή, τον κύριο Ψωμιάδη, τον Περιφερειάρχη, συγγνώμη, τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη. Πού είναι η Μπάμπος? Μαμά, πού είσαι? Μη στεναχωριέσαι, είσαι στα Στέφαμε, Μαρία. Πάμε. Ποιο κανάλι είστε εσείς? Ποιο κανάλι? Για το σύλλογο μόνο. Είναι από το σύλλογο. Είμαι Παυλικής. Ήρθα εδώ στη φίλη μου, 40 χρόνων έχω μια φίλη, που να δω το έθιμο αυτό από κοντά. Κάθε χρόνο βέβαια το βλέπουμε στην τηλεόραση, χαιρόμαστε πάρα πολύ. Τα έθιμα πρέπει να γίνονται. Εγώ είμαι πόντια. Έχει τυρί! Είναι πολύ καλή ημέρα. Είναι η μέρα Σάββατο και η μέρα καλή μέρα. Που πραγματικά δεν πρέπει να περάσει κανείς αυτό το πράγμα να το δει. Ο κόσμος αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ κόσμο αυτό το χρόνο. Κόκκινο ρόιδο χαμένο, μήλο κόκκινο ρόιδο χαμένο. Δεν σε βρίσκω, μα δεν σε βρίσκω, βρίσκω την πόρτα σου.
Όσο είχατε παλιότερα. Και εγώ δεν έχω μάτια πίσω. Πάνε και έρχονται καλοί για μένα. Πάνε και έρχονται για μένα. Και έρχονται καλοί για μένα, το να το ταΐζω καλεμένοι. Πάνε και έρχονται καλοί για μένα, το να το ταΐζω καλεμένοι. Ξαφούλα τη μεταφράζει. No, I know the story. Ich weiß es schon. Ja, und jetzt macht er was? Ante, Frau, sag mal. Gut, ich weiß. Silvia, wenn du was wissen willst, dann fragst du mich, okay?
Είναι καθαριστικό. Εσύ είπα τι θα κάνει. Να μας τραβάει εδώ. Λοιπόν, φέραμε την Πάπο εδώ, με συνοδεία μουσικής από το σπίτι της και γίνεται η αναβίωση του εθήμου αυτή τη στιγμή. Κορίτσια, καλές γέννες, εύκολες γέννες να έχετε. Ευχαριστούμε, Πάπο. Να γλιστράνε τα παιδάκια σαν το σαπούνι. Και να κάνετε πολλά παιδιά. Ο παντός τα πιο πολλά αγόρια να μεγαλώσει η Ελλάδα μας. Να μην φοβόμαστε τους Τούρκους. Οι γυναίκες όμως, να κάνουμε το έθιμο της δημοκρατίας. Λοιπόν, θα προσφέρεις εσύ και θα δώσεις και εδώ. Ελάτε προς εδώ. Εδώ, Πάπο, έχουμε μία τρεκλώτισσα που έχουν και αυτοί ένα έθιμο για την Πάπο τους. Θα μας πεις εσύ ακριβώς, Ξανθούλα, τι είναι. Θα προσφέρουμε αυτό το κολλιέ για να είστε γεροί, δυνατοί και του χρόνου. Και καλή χρονιά να έχουμε. Μας τιμήσατε. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ, κορίτσια. Αυτό, να μας πει λίγο η κυρία Ξανθούλα, ότι συμβολίζει, είναι σε 9 σειρές ο κολλιές και συμβολίζει τους 9 μήνες της εγκυμοσύνης. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ που μας τιμήσατε στην παρουσία σας. Καλά και εσείς που μας καλέσατε. Τι ωραία φωτογραφία που βγήκε τώρα. Ανοιχτά και πόρτας άνοιξα. Κύριε Δήμαρχε, κύριοι Αντιδήμαρχοι, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριοι βουλευτές, κύριε Πρόεδρε της τοπικής κοινότητας, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι και οι χορευτικοί σύλλογοι. Η 8η Ιανουαρίου για εμάς τους κατοίκους της Άνω Καμήλας είναι αφιερωμένη στις γυναίκες ως μέρα αγώνων κατάκτησης των δικαιωμάτων μας, αλλά και ως εφαλτήριο νέων στόχων και επιδιώξεων. Ποιο είναι όμως το προφίλ της γυναίκας της Άνω Καμήλας, της Ερέας, της Ελληνίδας του σήμερα? Για να μιλήσει κανείς για αυτή τη γυναίκα του σήμερα, του 21ου αιώνα, θα ήταν σκόπιμο να ανατρέξει ιστορικά και να αναλογιστεί τη θέση και το ρόλο της σε προγενέστερες κοινωνίες και στην οικογένεια, με απαρχή αυτή των μητριαρχικών ή μητρογονικών οικογενειών. Μη θέλοντας να σας κουράσω, θα αναφερθώ όσο γίνεται επιγραμματικά σε αυτές. Αν και ο όρος μητριαρχία εμφανίστηκε μόλις τον 19ο αιώνα, η κοινωνική αυτή δομή χαρακτήριζε τις πρώιμες κοινωνίες, στις οποίες η γυναίκα μητέρα κατέχει την κυρίαρχη θέση στην κοινωνία και στην οικογένεια. Η γυναίκα αποτελεί αρχηγό του γένους και δικαιώματα όπως το όνομα, η φυλετική συγγένεια, η περιουσία μεταβιβάζονται από τη μητέρα στα παιδιά, ενώ το δικαίωμα κληρονομιάς μόνο στα κορίτσια. Διαφαίνεται λοιπόν πως η μητριαρχία αποτελούσε την πρώιμη αρχική και έμφυτη μορφή κοινωνικής συμπεριφοράς και πως ο ρόλος της γυναίκας ήταν πρωταρχικής σημασίας στη διακυβέρνηση του κράτους. Ορόσημο στην πολιτιστική κουλτούρα των προγόνων μας, που εμείς σήμερα κληρονομήσαμε και με τη δική μας τον άνδρα, και έδωσε σε αυτή τη δυνατότητα να αναπτυχθεί σε ένα πολυσύνθετο και πολύπλευρο όν. Αλήθεια, ποια είναι η ταυτότητα της γυναίκας του σήμερα? Η σημερινή γυναίκα είναι βέβαια μάνα, ο ρόλος που την καθορίζει βιολογικά και την προσδιορίζει σημαντικά. Είναι σύζυγος, νοικοκυρά, αλλά και εργαζόμενη και επαγγελματικά καταξιωμένη.
αγωνίζεται στον επαγγελματικό στίβο όχι αυτής της γιορτής, καθώς και τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας για τη συνεχή του στήριξη. Πριν περάσουμε στην κοπή της Βασιλόπιτας, θα σας παρουσιάσω τους δύο χορευτικούς συλλόγους που έχουν έρθει. Ο ένας από την Μενεμένη Θεσσαλονίκη, είναι ο Σύλλογος Αγίας Παρασκευής, και ο άλλος χορευτικός σύλλογος είναι από τη Νέα Καριά Καβάλας, που θα μας χορέψει φραγκιώτικους χορούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους συλλόγους. Θα ξεκινήσουμε με τον Σύλλογο Μενεμένης, που θα μας χορέψει Μικρασιάτικους. Και χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Το 2011 να είναι ευλογημένο και πάντοτε εύχομαι στον τόπο που μας κάλεσε πρόοδο, ευτυχία και υγεία σε όλους μας. Ο σύλλογος μας έχει μεγάλη γκάμα από μικρασιατικούς χορούς. Σήμερα θα σας χορέψουμε από την Καπαδοκία χορούς. Ο πρώτος χορός μας είναι αφιερωμένος θρησκευτικός χορός του Αγίου Βασιλείου. Και σαν γυναικοκρατία που γιορτάζουμε σήμερα, πήραμε το μπαστούνι από τον άντρα που οδηγούσε τους χωρικούς να πάνε στην σπηλιά του Μεγάλου Βασιλείου παραμονή πρωτοχρονιάς στα Φάρασα της Καπαδοκίας, και έχουμε για πρώτη μια γυναίκα που θα οδηγήσει όλους τους χορευτές να κάνουν αυτόν τον προσκυνηματικό χορό. Μετά θα σας χορέψουμε την Σουρουντίνα. Σουρουίζω στα καπαδοκικά θα πει σέρνομαι, γιατί σέρνουμε το χορό, είναι ο χορός πριν από το γάμο που διαλέγει την ύφη ο πρώτος και γίνεται αυτός ο χαρούμενος χορός πριν από το γάμο. Θα χορέψουμε και ένα χορό πάλι από το γάμο, το Λεϊλαλούμ. Θα έχετε ιδιαίτερες παραστάσεις από τα δικά μας αυτά τα χορευτικά, γιατί οι χοροί της Καπαδοκίας λίγο σπάνια μπορείτε να δείτε, και 2-3 άλλους που θα τους αναγνωρίσετε από τη Μικρά Ασία. Ευχαριστώ που με ακούσατε και ευχαριστούμε πολύ και για την πρόσκληση που κάνατε και του χρόνου. Γεια σας. Charles Marabate
γιορόντο Τσάλις μαραμπάτζι απ' τη γιορόντου Αραβάια μπίνεμ σοριόντε τινέρ Αραβάια μπίνεμ σοριόντε τινέρ Yolanda dostum verem dediler Yolanda dostum verim dediler Cennet cennet sekerim nağmalem malem malem Yolunda ne kerim tanem cinalem Cini cini sekerim nağmalem malem malem Yolunda ne kerim tanem cinalem Esma gavval dalenin nağmalem malem malem Yolunda gelinin tanem cinalem Esma gavval dalenin nağmalem malem malem Yolunda gelinin tanem cinalem Πολύ. Το Σύλλογο Αγία Παρασκευή Μενεμένης χόρεψαν υπέροχα για μας, τους ευχαριστούμε και θα τους στέλναμε και του χρόνου εδώ. Ακολουθεί το δεύτερο χορευτικό που είναι από Νέα Καριά Καβάλας. Θα χορέψει για μας στρακιώτικους χορούς και έχουμε κοντά μας τον χοροδιδάσκαλο, τον κύριο Κουρτίδη Δήμο. Καλημέρα, χρόνια πολλά σε όλους. Δύο πράγματα για το σύλλογό μας, θα σας πούνε.
Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Νέας Καριάς του πλέον καλλικρατικού Δήμου Νέστου, νομού Καβάλας, με την ονομασία Πινελιές Ζωής, ιδρύθηκε το 1995 από μια ομάδα κατοίκων του χωριού με σκοπό τη διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς των προσφύγων κατοίκων από την Ανατολική Θράκη. Ο αριθμός των μελών ανέρχεται στα 220 άτομα, εκ των οποίων τα περισσότερα είναι ενεργά στις ποικίλες εκδηλώσεις που διοργανώνει αλλά και συμμετέχει ο Σύλλογος. Βασική δραστηριότητα του Συλλόγου αποτελεί η εκμάθηση παραδοσιακών χωρών, διατηρώντας δύο χορευτικά τμήματα. Πρώτο, το τμήμα των ενηλίκων, που λειτουργεί παράλληλα με το τμήμα των εφήβων. Δεύτερο, το παιδικό τμήμα. Στο σύνολό τους και τα δύο χορευτικά υπερβαίνουν τους 50 χορευτές. Στα χορευτικά διδάσκονται παραδοσιακοί χοροί από όλες σχεδόν τις περιοχές της Ελλάδος, δίνοντας μεγαλύτερη βαρύτητα στις περιοχές Θράκης και Μακεδονίας υπό τη διεύθυνση του χοροδιδασκάλου Κουρτίδη Δημοσθένη. Επίσης, το τμήμα ενηλίκων εφήβων συμμετέχει σε χορευτικές εκδηλώσεις εντός και εκτός του νομού Καβάλας, έχοντας συμπληρώσει ένα μεγάλο αριθμό χορευτικών παραστάσεων. Εδώ και 3 χρόνια ο Σύλλογος διατηρεί το Λαογραφικό Αγροτικό Μουσείο Νέας Καριάς, μετά από ένα μεγάλο χρονικό διάστημα συλλογής παλαιών αντικειμένων του χωριού αλλά και της γύρω περιοχής. Σε αυτή τη δραστηριότητα σημαντική ήταν και συνεχίζει να είναι η βοήθεια των κατοίκων του χωριού με την προσφορά αντικειμένων. Σκοπός μας να διατηρήσουμε το Σύλλογο με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στα επόμενα χρόνια. Στη συνέχεια θα σας παρουσιάσουμε χορούς από την περιοχή του Εύρου, ξεκινώντας με ένα χορό το Ξέσυρτο, ένα γνωστό χορό επίσης το Ζωναράδικο, την Παϊτούσκα, μία Χασαπιά. ερήμο κοιμούμαι κύρα δασκαλίσα, στο ερήμο κοιμούμαι κύρα δασκαλίσα, στο ερήμο κοιμούμαι κι ονειρευόμαι, στο ερήμο κοιμούμαι κι ονειρευόμαι. Κι ήρθε ένα πουλάκι κύρα δασκαλίσα, κι ήρθε ένα πουλάκι κύρα δασκαλίσα, κι ήρθε ένα πουλάκι και με ξυπνήσε, κι ήρθε ένα πουλάκι και με ξυπνήσε. Σηκώ πάνω δυο λόγια να σου πω, μου λέγει σηκώ πάνω δυο λόγια να σου πω. Δυο λόγια της αγάπης κύρα δασκαλίσα, δυο λόγια της αγάπης κύρα δασκαλίσα, δυο λόγια. Σκονομί, γαλάνα γλυκά ξαφά και μαύρα μάτια, σκονομί, εκεί δεν τα βρίσκω. Σκονομί, εκεί δεν τα βρίσκω, με τα ρόχα μου μαλώνω. Γαλάνα γλυκά ξαφά και μαύρα μάτια, ρόχα μου, παλιά μου ρόχα. Κι στον κάμα
έλα κι στον κάναμπο τα καθάνακια, κι στον κάναμπο τα καθάνακια, καθηγητή του Μιλιδόνονι, κι στον κάναμπο τα καθάνακια, καθηγητή του Μιλιδόνονι. Καθηγητή το Μιλιδόνονι, καθηγητή το Μιλιδόνονι. Χορός Χασαπιά. Χασάπι παράδες δώσ' μας κρέας, βρε χασάπι κέρατα να πω καλή μεριά, βρε χασάπι κέρατα να πω καλή μεριά. Μια κοκάλα και μου δίνει μια κοκάλα, μια γαϊδουρινή κεφάλα, και μου δίνει μια κοκάλα, μια γαϊδουρινή κεφάλα. Μαραβωνιάσει και μη παντρέψει, μαραβωνιάσει και μη παντρέψει. Μαραβωνιάσει και μη παντρέψει, μαραβωνιάσει και μη παντρέψει, πέρα στη Φράγκια και στην Αγρομπή. Πολιτιστικός Σύλλογος Νέας Καριάς Καβάλας.
Μπράβο παιδιά, μπράβο και στα δύο χορευτικά, ήταν υπέροχοι και οι δύο. Συγχαρητήρια και του χρόνου μαζί μας. Σε ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, είστε όλοι καλεσμένοι. Το πρώτο Σάββατο του Ιουνίου γιορτάζουμε την Παναγία την Αγρότησα στο χωριό μας. Είστε όλοι καλεσμένοι κοντά μας. Το δώρο μας είναι η Παναγία, μια εικόνα της Παναγίας και τη δίνουμε να συμβολίζει την Παναγία την Αγρότησα. Χρόνια πολλά σε όλους και όπως το απαιτεί το έθιμο, χορέψαμε οι άντρες για πρώτη φορά με ποδιές. Καλή σας διασκέδαση, να είστε καλά. Δεν μας άφηναν οι γυναίκες άμα δεν είχαμε ποδιές. Μοναχές ήθελαν. Αλλά εμείς βάλαμε, χορέψαμε κι εμείς. Καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ακολουθήσει τώρα η κοπή της Βασιλόπιτας. Είστε όλοι προσκεκλημένοι στην αίθουσα. Να γευτείτε από τα παραδοσιακά μας εδέσματα, τα οποία τα φτιάξαμε πολύ μεράκι και αγάπη χτες το βράδυ. Παρακαλώ να περάσουν όλοι, να κεραστούν, να κόψουμε και τη Βασιλόπιτα. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ και του χρόνου με υγεία. Νόμων εκπληρών περιτομή περίσσι κατεσέχει τακτική, όπου πάψει τα σκαιώδη και περιέρει του χάριμα, τον ταυστάς του λόγια συγκαταβάσει. Όσα και γυναίξετε να παγωσός δεξαμένων, και του καταξηράν θάλασσαν και αεραπυρογρής του ημών στρατού. Κύριε ελεησόν, Κύριε ελεησόν, Κύριε ελεησόν. Επιβεώνε το υπέρτο ευλογηθείτε των αίωνων εαυτών της Χριστότητας του Κυρίου και γενέστε αυτήν. Στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Καλή χρονιά και ευλογημένη. Πρώτο κομμάτι της Εκκλησίας, του χωριού. Σε λόγο του χωριού. Χορευτικός Σύλλογος Μενεμένης εκπρόσωπος.